πάρκι το βγάλω. Απέναντι από το τρέντι είμαστε ρε. Κάσε ρε μαλάκα. Έχεις το διάλο. Πάμε κάπου να έχει περισσότερο φως ρε. Θυμάμαι, ρε στο πάρκι το βγάλω. Απέναντι από το τρέντι είμαστε ρε. Απέναντι... Άμα είναι να δώσω... Άρη, άμα είναι να δώσω 600 ευρώ για να βρω φως. Όλο το βράδυ έβγαλες μια φωτογραφία και είναι τέλεια. Όχι ρε μαλάκα. Ας το βγάλει φορά ρε μαλάκι. Μπες. Καλά. Άσπρο ήταν πριν το φορές. Παιδιά κοιλιά μου. Ρε Βασίλη, του μιλάω για την Ελένη και του λέω κάτι σοβαρό και συζητάμε όμορφα Και εγώ βγάζω παντελόνι μου και χέσω μες στη μέση. Βγάζω παντελόνι. Τα σπάσεις μαλάκα. Τα σπάσεις μαλάκα. Άκου, παιδιά. Άκου. Α, ο Γιώνης. Γιώνης, και λέω Γιώνα. Γιών! Γιών! Ρε Γιώργη, θέλω να κάνω ζημιά και δεν ξέρω. Θα πάρω το κεφάλι μεταξύ αμάξι. Αμάξι, δεν Και πάρτε το σωματώδη. Θα πάρουμε το παγάκι. Σηκώνει το παγάκι. Φίλε, θυμάσαι Σιζάκι το που το Βίντεο. Βίντεο τραβάω. Σιζάκι θα είχαμε ξυλώσει και θα είχαμε βάλει μέσα στη μέση του δρόμου και βγαίνουμε φωτογραφίες. Πάρτα και βάλτε το Παναγιώτη. Ποιο? Δεν είναι επιδομένο. Περίμενε. Το έχουμε παρκάρει σε πάρκι. Απέναντι από το τρέντι είμαστε. Το αυτοκίνητο από εκεί. Ακούστε διάλογο. Νούμερα από εκεί είναι. Τι λες μωρέ μαλάκα αφού το ξεπάρκαρε. Είμαστε απέναντι από το Λέγαμε τρέντι. ότι είμαστε μαρκές. Έχουμε... Άρη που ήταν αμάξι. Άρη που ήταν αμάξι. Απέναντι από το Αντρέα, τρέντι έχουμε είμαστε. διαφορετικά αυτοκίνητα. Γιατί? Καλά εσύ η φλακιά βαράει κόκκινα. Έχει και βαρά αυτοκίνητα. Ακόμα μεθυσμένης. Εμείς πήραμε ένα αυτοκίνητο και τα παιδιά πήραν άλλο. Έγινε ρε. Έγινε ρε εντάξει. Πάμε σπίτι παιδιά. Δεν πήραμε άλλο. Έλα αφήστε το φαγητό μαλάκι και Εμείς πάμε για ήμασταν ύπνο. μαζί. Σε λίγο θα μας πει ότι ήρθαμε με καγέν. Αντρέα. Με καγέν. Πού είναι η Φεράρι. Περίμενε, εμείς ήρθαμε με το ίδιο αυτοκίνητο. Ποιοι εμείς. Εμείς οι δύο. Και ποιοι Ήρθαμε άλλοι. με τα παιδιά. Εγώ, εσύ, ο Άρης και ο Βασίλης ήρθαμε. Δεν το πιστεύω. Και εγώ ήρθα με τον Παναγιώτη, με τον Βασίλη. Οπότε θα γυρίσουμε το Χριστόφορο. Γύρνα και πίσω. το... Έλα. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Πάμε. Αυτό τι είναι εδώ, παρκόμετρο? Ρε από εδώ είναι τα αμάξι. Απέναντι από το τρέντι είμαστε ρε. Ναι. Μες στο μάρκετ, μες στο... Μαλάκα, στο πάρκινγκ απέναντι από το τρένο. Ρε μαλάκες, έχετε πιει όλοι και δεν ξέρετε τι λέτε. Είναι μαλάκες. Έλα. Στο κεφάλι να την Σπασμένη μαλαμάτινα. Του Μπαλιμπρίου πάμε. Εγώ δεν ήθελα μωρό μου να ρευτώ, μου είπε ο Βασίλης από πριν να ρευτώ. Αλλά εντάξει. Εγώ έτσι είπα, εγώ... Αλλά τα κατέβασα. Έλα πάμε, από εδώ είναι ρε μαλάκα. Εδώ είναι, εδώ είναι. Το πουλάρι μικρό στο Τι λεμάκι εδώ ρε σου. μαλάκα, εσύ δείχνεις όλο τον αργό Ρε σαρόνι Αντρέα, μαλάκα. εδώ είναι τα αμάξι. Κάλους. Αντρέα. Δύο. Είμαι και κάνω αερόμπι. Το πάρε το iPhone. Άρα μαλάκα,